Γεια σας. Λοιπόν, αυτό το βίντεο αφορά μια συνολική ανασκόπηση του ταξιδιού μας στην Βουλγαρία, στα Σόφια συγκεκριμένα. Η αλήθεια είναι ότι κάτσαμε πάρα πολύ λίγο και το έχουμε μετανιώσει γι' αυτό. Κάτσαμε μόνο 2 βράδια. Πήγαμε με μεγάλη παρέα, οπότε δεν έχουμε τόσες φωτογραφίες όσο έχουμε σε άλλα ταξίδια. Προσπαθούσαμε να ευχαριστούμε το ταξίδι μας όλοι μαζί και όχι να είμαστε οι περίεργοι που κάθονται στην άκρη. Βέβαια, από ό,τι ξέρουμε και από ό,τι είδαμε και από ό,τι καταλάβαμε, σίγουρα θα ξαναπάμε, διότι ήταν πανέμορφα. Είναι και ο λόγος που θέλουμε να κάνουμε αυτό το βίντεο, ενώ δεν έχουμε τόσες φωτογραφίες όσο άλλα, είναι γιατί πρέπει να δείξουμε σε όλους τους Έλληνες τουλάχιστον που μας βλέπουν, ότι ενώ δεν είναι μια πόλη που ακούγεται τόσο συχνά, όπως η Ρώμη, το Παρίσι, δεν ξέρω κι εγώ τι, παιδιά, έχει πάρα πολλά πράγματα να δείτε. Είναι πανέμορφη. Μια πόλη που όντως αξίζει να την επισκεφτείς. Ναι, και δεν καταλαβαίνω γιατί δεν έχει γίνει διαφήμιση. Και εμείς, εντάξει, δεν θα πω ψέματα. Προφανώς απλά θέλαμε να πάμε όλοι μαζί μια παρέα. Βρήκαμε ότι είναι φτηνά. Οικονομικά, ναι. Οπότε λέμε γιατί να μην το δοκιμάσουμε. Ναι. Ευτυχώς που το κάναμε. Δεν μας έφτασαν οι μέρες καθόλου. Απλά είδαμε 2 πράγματα και λέμε εντάξει, θα ξαναπάμε. Θα ξαναπάμε, ναι. Σίγουρα θα ξαναπάμε γιατί έχει και πολύ υλικό. Είναι μια όμορφη πόλη. Πολύ πιο όμορφα από εμάς. Από ελληνικές πόλεις. Ναι. Από την Αθήνα που είναι όλα στη μέση. Εντάξει, όλες οι πόλεις και έχουν έχει πολύ άπλα. Έχει πολύ άπλα. Σημεία αυτό έχει θέλω πολύ να άπλα. τονίσω. Είχε πάρα πολύ μεγάλη πλατεία, πεζοδρόμια, ψώνιζε ο κόσμος. Δεν είναι σαν τα δικά μας που είναι στενά. τουλάχιστον ένα από τον άλλο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε, να βλέπετε και φωτογραφίες, όχι μόνο εμάς. Την πρώτη μέρα, με το που φτάσαμε, ήμασταν κουρασμένοι και δεν είχαμε κοιμηθεί καλά, η αλήθεια είναι. Και πήγαμε κατευθείαν για καφέ. Εκεί πιάμε ένα είχαμε καφεδάκι. φτάσει πρωί να πούμε, ότι φτάσαμε πολύ πρωί, οπότε ήταν καλό αυτό να το κάνετε κι εσείς στα ταξίδια σας. Ναι, οπότε βρίσκεται το πρωί να είναι πτήσεις, καλύτερα να πάτε και εσύ είναι λίγο πιο ακριβά, παρά να πάτε βράδυ και να χάσετε κάτι την πρώτη μέρα. Ναι. Φάγαμε εκεί ένα παραδοσιακό γλυκό, ή τουλάχιστον έτσι το έλεγε στον κατάλογο από ό,τι θυμάμαι. Ήταν σαν τούρτα, αλλά με μια περίεργη γεύση σοκολάτας, πικρή σοκολάτα. Αυτό το σχολιάσαμε, έχουμε πολύ διαφορετική σοκολάτα. Ναι, η σοκολάτα είναι διαφορετική. Ήταν πικρή σίγουρα και έμοιαζε λίγο με τούρτα με λεπτές στρώσεις σοκολάτας και μους και ένα πατεσπάνι λίγο περίεργο. Ναι, γενικά δεν ξέραμε τι τρώγαμε. Γλυκό ήταν, ενώ σοκολάτα ήταν πάλι. Εμείς δεν έχουμε θέμα, ποτέ το έχετε καταλάβει νομίζω. Απλά ήταν πολύ διαφορετικό από ό,τι περιμέναμε. Δεν περιμέναμε ότι ήταν έτσι, αλλά ήταν μια εμπειρία. Και η παρέα μας νομίζω πήραν κρέπα. Για την ακρίβεια δεν ήταν κρέπα, πρέπει να ήταν pancakes. Απλά τα pancakes στα δικά τους είναι πολύ λεπτά σαν κρέπα. Ναι, θυμάμαι τη φωτογραφία βλέπετε ότι μοιάζει πάρα πολύ με κρέπα. Δηλαδή εγώ αυτό... Αυτή που ξέρουμε εμείς τέλος πάντων μια κρέπα. Προφανώς στη Βουλγαρία αυτό είναι το pancake τους. Είναι μια λεπτή ζύμη σαν κρέπα και είχε μέσα τυρί κρέμα, αν δεν κάνω λάθος. Και είχε σιρόπι, σοκολάτα και μέλι. Και μέλι, ναι. Δηλαδή ήταν ένα κόμπο. Περίεργο, δεν λέω. Λοιπόν, αργότερα μετά από τον καφέ πήγαμε να δούμε ένα πάρκο. Λοιπόν, βασικά τι γίνεται. Έχει πάρα πολλά πάρκα. Είναι γεμάτη η Βουλγαρία με πάρκα. Εμείς διαλέξαμε να πάμε στο πιο κοντά στο σπίτι για να είναι πιο εύκολο, γιατί γυρίσαμε στο σπίτι να ξεκουραστούμε λίγο. Ναι. Και φύγαμε κατευθείαν να πάμε στο πάρκο για να το δούμε. Λέγεται, ένα περίεργο όνομα έχει, σας το γράφουμε κάτω διότι δεν μπορούμε να το πούμε αυτό το πράγμα. Κνιαζέσκα. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Κάπως έτσι. Και βγάλαμε πολλές φωτογραφίες εκεί διότι ήταν πανέμορφα, είχε πολύ πράσινο, ήταν πραγματικά τέλεια. Είχε πάρα πολύ άπλα. Στο πάρκο αυτό, στο κέντρο του, είναι το μνημείο του Σοβιετικού στρατού. Πέναντι από αυτό το πάρκο υπάρχει το Πανεπιστήμιο της Σόφιας. Ναι. Ήταν πάρα πολύ όμορφο και επίσης να πούμε ότι ενώ είχε κόσμο μέσα, δεν ήμασταν μόνο εμείς, φυσικά ήταν και άνθρωποι που πήγαιναν να ξεκουραστούν, να πάνε μια βόλτα. Είχε πάρα πολύ άπλα. Οπότε ποτέ δεν αισθανθήκαμε στριμωγμένοι γενικά με κόσμο. Εμείς νομίζαμε ότι ήμασταν μόνοι μας. Αλλά ήταν γεμάτο και δεν φαινόταν. Ήταν γεμάτο, ναι. Παραδόξως. Είχε πάρα πολύ κόσμο, αλλά ήταν άδειο, ας το πούμε και έτσι. Ναι. Αυτές λοιπόν ήταν λίγες φωτογραφίες από εκεί. Μετά πήγαμε να φάμε σε ένα κοντά εκεί εστιατόριο. Πίνωσαμε, είχε πάρα πολύ. Πήγαμε στο πιο μας άρεσε εξωτερικά. Ήταν ψιλογκουρμέ.
Ναι, έτσι και έτσι. Εντάξει, δεν μπορείς να το πεις τελείως gourmet, αλλά δεν ήταν όμως ναι. και σουβλάκια. Δεν ήταν σουβλάκια σίγουρα. Εντάξει, τώρα βλέπουμε στις φωτογραφίες. Πήραμε στην αρχή μια μπρουσκέτα. Με ντομάτα και φέτα. Ναι. Μετά πήραμε μια παντζαροσαλάτα με πορτοκάλι και ξηρούς καρπούς. Και βαλσάμικο νομίζω είχε πάνω. Τώρα στο κυρίως, εμείς οι δύο πήραμε ένα πιάτο ταλιατέλες με μοσχάρι και μανιτάρια. Πολύ νόστιμο. Ναι. Και σκαλοπίνια με πουρέ πατάτας και τρούφα. Ακόμα πιο νόστιμο για μας που λατρεύουμε την τρούφα. Ήταν τέλειο. Εδώ σας δείχνουμε δύο ακόμη πιάτα των φίλων μας. Το πρώτο είναι που βλέπετε με πένες που βλέπετε εδώ και με τυρί κρέμα. Και το άλλο είναι φιλέτο πάπιας με λαχανικά και πουρέ πατάτας. Ήταν τέλειο. Πάρα πολύ νόστιμο, ναι. Και πανέμορφο όπως φαίνεται. Μας άρεσε, μπορεί και να το παίρναμε αν ξαναπηγαίναμε εκεί. Ναι, θα το παίρναμε. Απλά είδαμε το τρούφα και δεν γινόταν να πάρουμε κάτι που δεν έχει τρούφα όταν υπάρχει στο μενού κάτι που έχει τρούφα. Ωραία το είπα. Επίσης πήραμε δύο Aperol. Ένα Aperol Spritz και ένα Aperol Martini. Τι όλοι είχαν πάρει, δηλαδή με το που μπήκαμε όλοι είχαν το φαγητό τους και ένα Aperol δίπλα, οπότε λέμε γιατί όχι. Ήταν μια χαρά, δεν μπορώ να πω ότι... Καλό ήταν, ήταν ok, Aperol. Μια χαρά ήταν. Και με το φαγητό δίπλα, μια χαρά. Το Martini ήταν πολύ πολύ πικρό. Ναι, αυτό ήθελα να πω, το Martini εμένα δεν μου άρεσε καθόλου. Δηλαδή αν σας αρέσουν τα πικρά, stay away. Ποτέ, μετά πήγαμε βολτίτσα και είδαμε το Εθνικό Θέατρο Ιβάν Βάζοφ, κάπως έτσι λεγόταν όπως βλέπουμε. Όλα ήταν κοντά γενικά αυτά που βλέπετε στις φωτογραφίες, η Ρωσική Εκκλησία, τη Σόφια. Σχεδόν όλα ήταν πεζοδρομημένα γύρω-γύρω. Δηλαδή πολύ ωραίο για βόλτα, ειδικά δεν φοβόσουν να περπατήσεις, να μην σε πατήσει κάποιο αμάξι που είναι εδώ. Ναι. Εδώ βλέπουμε άλλη μια εκκλησία. Γενικότερα έχουν πολλές εκκλησίες όπως και εμείς. Ναι, που βλέπεις παντού και μια εκκλησία. Πολύ θρησκευόμενοι. Μετά από ό,τι θυμάμαι, γυρίσαμε σπίτι να ξεκουραστούμε και πήγαμε για φαγητό το βράδυ σε ένα γνωστό βουλγάρικο εστιατόριο που είχαμε βρει στο ίντερνετ. Είχε βγάλει πρώτο η αλήθεια είναι. Είχαμε δύο ώρες φωτογραφίες, οπότε λέμε πάμε. Ήταν τέλειο. Ήταν πραγματικά ό,τι θέλαμε. Για βουλγάρικο. Τώρα ναι. Δεν ξέρουμε αν είναι βέβαια η βουλγάρικη κουζίνα πολύ διαφορετική από αυτό που φάγαμε. Πάντως ήταν όλα και αυτό έλεγε ότι είναι το παραδοσιακό, οπότε... Πήραμε λοιπόν ένα μενού για δύο άτομα, το οποίο είχε λοιπόν στην αρχή ένα πιάτο με σαλάτα. Η οποία έμοιαζε πολύ με χουριάτικη. Ναι. Πολύ τυρί, έτσι, φέτα, νομίζω, σαν φέτα. Σαν φέτα, λευκό τυρί ήταν τώρα, ναι. 5 διαφορετικές σάλτσες, όπως βλέπουμε. Η πρώτη ήταν με σάλτσα ντομάτας, η δεύτερη ήταν τυρί. Η επόμενη έμοιαζε λίγο με μελιτζάνο σαλάτα. Ναι, μου άρεσε πολύ. Λίγο έμοιαζε με μελιτζάνο σαλάτα. Η άλλη ήταν με πάπρικα. Ναι, και τελευταία γιαούρτι. Ήταν το γιαούρτι το παραδοσιακό. Μαζί φέρανε και ψωμί. Το οποίο δεν έφτασε. Δεν μας έφτασε γιατί έπρεπε να δοκιμάσουμε όλες τις σάλτσες αυτές. Επίσης μας έφεραν και ένα μπολάκι το οποίο είχε κάποια μπαχαρικά μέσα. Δεν ξέραμε πώς να το χρησιμοποιήσουμε ακριβώς. Αλλά μας το έφεραν μόνο για το ορεκτικό. Ναι. Δεν ξέρω αν ήταν να βουτήξουμε το ψωμί στη σάλτσα και μετά στο μπαχαρικό, δεν ξέρω. Ναι. Αλλά ναι, το δοκιμάσαμε με διάφορους τρόπους και... Πάντως να φέρνουν περισσότερο ψωμί, παιδιά, γιατί εμείς τρώμε πολύ ψωμί. Και ειδικά με σάλτσες δίπλα. Ναι. Το δεύτερο πιάτο ήταν ουσιαστικά ορεκτικά. Μπράβο. Ναι, μία σπανακοτηρόπιτα. Έμοιαζε λίγο με τη δική μας. Μετά είχε μπροστά ντολμαδάκια, τα οποία ήταν λίγο αποτυχημένα. Σε σχέση με τα ελληνικά πάντα. Ναι, τώρα ναι. Στις γεύσεις τους μπορεί να είναι τέλεια και τα δικά μας να είναι χάλια. Στις γεύσεις μας... Ναι. Έτσι όπως το έχουμε συνηθίσει δεν μοιάζουμε με ντολμαδάκια. Δηλαδή ζοριστήκαμε, δεν τρελαθήκαμε με αυτό. Και κάτι κροκέτες με λαχανικά, νομίζω. Κάτι τέτοιο, μελιτζάνα. Και μελιτζάνα, ναι. Ήταν πολύ νόστιμο. Πολύ νόστιμο, ήταν σίγουρο. Μετά άλλο ένα πιάτο. Το κυρίως ουσιαστικά ήταν πιπεριά γεμιστή, όπως την ξέρουμε και εδώ. Ναι, όπως τα γεμιστά που έχουμε και εδώ, το ίδιο με ρύζι. Ένα ψωμένιο μπολ, ένα τεράστιο το οποίο μέσα είχε κοτόπουλο και λαχανικά. Σαν σούπα ήταν, έμοιαζε λίγο με σούπα, ναι. Δεν ξέρω πώς γινόταν και δύσκολα κοβόταν, ενώ ήταν δηλαδή καυτή σούπα μέσα, μπορείς να το κόψεις καλά. Δεν ξέρω, πάντως εμένα μου άρεσε, δηλαδή ήταν τόσο περίεργο που μου άρεσε. Ήταν ρόστιμο, ναι, είχε και δίπλα είχε φασόλια, σαν φασολάδα ήταν, σαν γίγαντες λίγο, έμοιαζε λίγο με τα δικά μας. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό.
Γενικά αυτά τα φάγαμε όλα. Τα φάγαμε όλα, ήταν πολύ νόστιμα. Πραγματικά... Όλα τα φάγαμε όλα. Καλά, γενικά, ναι. Ναι, δεν υπήρχε πια το περίεργα όλα, έτσι. Μην νομίζετε ότι είναι το ίδιο με τα ελληνικά, επειδή βλέπετε γεμιστά ή ντορμαδάκια και αυτά. Ναι, έχουν δική τους γεύση. Ναι, δεν ξέρω, αλλά εμένα μου άρεσε πολύ. Ήταν νόστιμα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Φυσικά υπήρχε και γλυκό. Το τελευταίο πιάτο ήταν το γλυκό. Αυτό η αλήθεια είναι, εγώ στεναχωρήθηκα λίγο που είναι φαν της σοκολάτας. Ήταν παραδοσιακό. Ήταν παραδοσιακό, ναι. Αυτό οπότε εντάξει, δεν μπορείς να περιμένεις σοκολάτα. Ναι. Το γλυκό ήταν γιαούρτι με φρούτα, ξινό, πολύ ξινό. Το άλλο που βλέπετε είναι σαν μπουγάτσα. Ναι. Αλλά μέσα η γέμιση ήταν. Δεν είναι μπουγάτσα. Ναι, ήταν λουκούμι. Ναι, με γεύση τα τριαντάφυλλο. λουκούμια, αυτά που ξέρετε, ναι, με τριαντάφυλλο. Η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν το έφαγα. Εγώ δοκίμασα και. Ναι, όχι, δοκίμασα, αλλά δεν έφαγα. Ναι. Απλά έφαγα. Ίσως και να το ξαναέτρωγα εγώ, που δεν με πειράζει τίποτα και το αυτά. Καλά, εγώ δεν είμαι φαν του λουκουμιού. Μπορεί να σκεφτώ. Αλλά γενικά ήταν πολύ αρωματικό γιατί είχε το τριαντάφυλλο και το γιαούρτι ήταν ξινό. Οπότε λες τι γλυκό τρώω. Δεν καταλαβαίνεις και πολλά. Αλλά οκ, αξίζει να το δοκιμάσεις, παιδιά, γιατί είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Κρίμα είναι να μην δοκιμάσουμε. Ναι. Απλά για αυτούς που αρέσουν το λουκούμι, πιστεύω θα. Ναι. Θα το ευχαριστηθούμε. Επίσης εκείνη τη μέρα δεν βγήκαμε. Ναι, ήμασταν πάρα πολύ κουρασμένοι, είχε και το ταξίδι το πρωί. Ναι, απλά κοιμηθήκαμε, γυρίσαμε και πέσαμε ξέρει μετά από τόσο φαγητό. Την επόμενη μέρα. Ξυπνήσαμε και πήγαμε για καφέ σε μια πολύ όμορφη καφετέρια που είχαμε δει στο ίντερνετ ότι είχε πολύ ωραία γλυκάκια. Έμοιαζε πάρα πολύ με ελληνική. Ναι, γιατί είχε και καλό καιρό και κάσαμε έξω, οπότε προφανώς αυτό σου θυμίζει. Ουσιαστικά ήταν σαν ένας κοινόχρηστος χώρος, είχε αυλή και η αλήθεια είναι ότι μπερδευτήκαμε λίγο στην αρχή. Δεν ξέραμε πού πάμε. Ναι, και έπρεπε να περάσει μέσα από ένα διάδρομο για να. Είχαμε χαθεί, κάναμε λίγο κύκλους. Ήταν ένα στενό, δεν είχε άλλο κόσμο, ήταν πρωί-πρωί. Ναι, και ήταν σκεπαστό, ήταν σαν να μην έπρεπε να πας εκεί. Ναι. Αλλά ήταν ωραία. Και πάλι καλά είδαμε έναν, νομίζω, το σερβιτόρο, είδαμε και βγήκε έξω. Λέμε εντάξει, για να έχει ντυθεί αυτό ο σερβιτόρος δεν είναι σπίτι εκεί. Και πάλι καλά που πήγαμε. Γιατί ήταν πάρα πολύ ωραία. Να τονίσουμε ότι είχε φραπέ. Κυριολεκτικά έγραφε φραπέ στο κατάλογο, οπότε δεν αντέξαμε παρά να πάρουμε όλοι φραπέ. Εννοείται. Και πήραμε τώρα ο καθένας διαφορετικά γλυκά για να δοκιμάσουμε. Εμάς, όπως βλέπετε στη φωτογραφία, μπορείτε νομίζω να μαντέψετε ποια είναι τα δικά μας. Είναι τα πιο μεγάλα. Ναι, τα δύο γλυκάκια εδώ. Όπως βλέπετε, το ένα ήταν με φουντουκόπαστα. Ναι, και μαρέγκα. Πολύ νόστιμο, πολύ φουντούκι γενικότερα. Και το άλλο ήταν με τριπλή σοκολάτα, νομίζω. Ήταν πολύ σοκολατένιο. Ήταν πολύ σοκολατένιο και πολύ νόστιμο. Και των παιδιών τώρα ήταν. Τα υπόλοιπα ήταν ένα carrot cake. Το καλύτερο. Cake καρότο, δηλαδή. Πραγματικά. Μετά το άλλο ήταν με βατόμουρο. Έτσι λίγο ξινούλι, αλλά ήταν ωραίο. Και το τελευταίο ήταν μια πάστα σοκολάτα. Ναι. Μετά από εκεί πήραμε δύναμη από τον καφέ και τα γλυκά και τη ζάχαρη, έτσι. Ήμασταν έτοιμοι να κάνουμε βόλτα. Και πήγαμε στο Εθνικό Παλάτι Πολιτισμού, που είχε και ένα έτσι, πολύ όμορφο πάρκο εκεί. Ναι, και συντριβάνι μπροστά. Ναι. Από όποια μεριά και να το βλέπεις ήταν τέλειο, έπρεπε απλά να το βγάζει συνέχεια φωτογραφίες. Και πολύ φαντασμαγορικό ήταν το συντριβάνι, γιατί ήταν απίστευτο, δεν είχαμε ξαναδεί κάτι τέτοιο. Γενικά ήταν πολύ όμορφα, ήταν πραγματικά, λέμε γιατί δεν είχαμε πάει πιο νωρίς, δεν ξέρω τι να πω. Συνεχίσαμε μετά για το mall, που βέβαια φυσικά δεν έχουμε πολλές φωτογραφίες εκεί γιατί ψωνίζαμε ρούχα. Να πούμε βέβαια ότι οι τιμές τις περιμέναμε πολύ πιο χαμηλές, αλλά ήταν στις μεγάλες αλυσίδες. Στις αλυσίδες ήταν ίδιες ακριβώς όμως, όχι περισσότερο, οπότε οκ. Γενικότερα δεν ξέρουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι πηγαίναμε στις μεγάλες αλυσίδες που ξέραμε. Στα άλλα που ήταν έτσι βουλγάρικα μπήκαμε, αλλά δεν μας άρεσε και κάτι και ξαναβγαίναμε. Γενικότερα πάντως έχει πολλά μαγαζιά και έχει και πολύ φαγητό, κλασικά μολ, αξίζει να πάτε δηλαδή. Εμείς μετά πήγαμε να φάμε κάτι εκεί και φάγαμε... το συγκεκριμένο μπέργκερ που βλέπετε τώρα. Ναι, ένα μπέργκερ. Ήταν με διπλό μπιφτέκι, σνίτσελ, μπέικον και διάφορα λαχανικά κρεμμύδια και τέτοια και πατάτες δίπλα. Φυσικά. Μετά φύγαμε από το mall και έτσι όπως κουρασμένοι που ήμασταν, συνεχίσαμε κανονικά και κάναμε βολτίτσα για να δούμε το φημισμένο καθεδρικό ναό του Αλεξάνδρ Νεύσκι. Μπράβο, το πάμε. Κάναμε γενικότερα βόλτες, γιατί είχε πάρα πολύ ωραίες πλατείες. Μεγάλες, έτσι, απλωνόμασταν. Πολύ όμορφα ήταν, ναι.
Και στο τέλος καταλήξαμε για φαγητό, γιατί με τόση βόρτα είχαμε πεινάσει πάλι. Κλασικά πεινάμε πάντα. Λοιπόν, το πρώτο που βλέπετε είναι πατάτες au gratin με τυρί. Πολύ νόστιμο αυτό. Νόστιμο ήταν, ναι. Ναι. Αν και νομίζω ότι σε ένα σημείο ήταν άψιστο. Α, οκ. Δεν θυμάμαι και πολύ. Εγώ απλά έτρωγα. Μετά πήραμε μια μακαρονάδα με κοτόπουλο και μανιτάρια. Πάλι νομίζω ένα κοτόπουλο με μανιτάρια και πουρέ. Και γενικά μέχρι πολύ πουρές πατάτας. Πάντα συνοδευτικό, να το τονίσουμε. Και το τελευταίο ήταν ένα κότσι χοιρινό. Το πιο νόστιμο ήταν αυτό νομίζω. Ναι, ήταν πολύ νόστιμο το κότσι. Γενικά, ήταν πολύ καλοψημένο. Αυτό. Στο συγκεκριμένο εστιατόριο δεν το είχαμε ψάξει, απλά μπήκαμε επειδή είδαμε κόσμο. Δεν ήταν από το καλύτερα, φυσικά, απλά ήταν ok. Ήταν μια χαρά. Δηλαδή, νομίζω το προηγούμενο που είχαμε πάει την προηγούμενη μέρα νομίζω ήταν πολύ πιο καλό. Ναι. Βέβαια το προηγούμενο ήταν και πολύ πιο ακριβό. Ισχύει. Εκεί φάγαμε πολύ πιο φτηνά. Ναι, πήραμε και 2 μπυρίτσες όπως βλέπουμε. Γενικά ήταν μια χαρά όμως, περάσαμε καλά. Και δυστυχώς αποχαιρετήσαμε τη Σόφια. Με ένα ποτό. Ναι. Στο συγκεκριμένο μπαράκι για να μπεις μέσα ήταν πολύ έξυπνο. Είχε έναν γρίφο τον οποίο έπρεπε να λύσεις για να τα καταφέρεις και να μπεις μέσα στο. Και γενικά έγραφε στις αξιολογήσεις ότι σε ρωτάνε και πράγματα για να παραγγείλεις ή για να πληρώσεις, δεν θυμάμαι. Σε ρωτάνε πράγματα οι σερβιτόροι, αλλά εμάς δεν μας έτυχε κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω αν το κάνουν συγκεκριμένες μέρες ή έτυχε να το κάνουν και τώρα το κάνουν πια. Έτσι ήξερα, έτσι θα διαβάσει. Επίσης, να πούμε ότι δεν φαίνεται ότι αυτό είναι το μπαράκι πάλι. Ναι, πάλι σπίτι. Κάποιος μας το είπε ότι ναι, παιδιά, εκεί είναι. Και λέει, αυτό είναι, πηγαίνετε. Ναι. Και είχαμε ψιλοαγχωθεί, γιατί λέμε τι γίνεται εδώ. Ναι, λέμε τώρα αυτό το είπε για πλάκα, το είπε σοβαρά. Ναι, πάνε να μας σκοτώσουνε. Μπράβο, ναι, μας είδα έτσι χαζούς, λέει εδώ μπείτε εκεί. Μια χαρά. Αλλά ναι, άξιζε πάρα πολύ. Είχε πάρα πολύ ωραία κοκτέιλ και πολύ οικονομικά. Παιδιά, σε τιμή κρασιού. Δηλαδή, νομίζω 5 ευρώ έκανε το καθένα. Ναι. Πάρα πολύ λίγο, δεν θυμάμαι, αλλά καμία σχέση με το ποτό που περιμένεις να. Ειδικά το κοκτέιλ που είναι πιο ακριβά συνήθως. Ο καθένας, βλέπετε, στους αδερφές πήρε διαφορετικά κλασικά για να δοκιμάσουμε όλοι από όλους. Αλλά αυτό που πρέπει να σχολιαστεί ήταν του Γιώργου. Ναι, το δικό μου. Το δικό μου ποτό ήταν έτοιμο ουσιαστικά κοκτέιλ και απλά είχε μία αμπούλα με absent μέσα. Την οποία εσύ πίεζες και έβαζες όσο ήθελες. Ήταν το πιο περίεργο, δηλαδή με την αμπούλα έτσι. Ναι, ήταν η αμπούλα εξήχε. Ναι. Συγκεκριμένα ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Και πολύ δυνατό. Δηλαδή εγώ την έβαλα όλη την αμπούλα absent. Νομίζω ήταν πραγματικά θα ξαναπαίρνω. Αν καθόμασταν λίγο παραπάνω, αλλά ήμασταν κλασικά κουρασμένοι και είχαμε πρωινή πτήση, οπότε δεν μπορούσαμε να το ξενυχτήσουμε. Αν καθόμασταν παραπάνω, σίγουρα θα ξανάπαιρνα. Ναι, εγώ θα το ξανάπαιρνα σίγουρα. Ναι. Εμένα ήταν πάρα πολύ γλυκό, οπότε είναι στα γούστα μου. Δηλαδή, εγώ του είπα, νομίζω, ό,τι πιο γλυκό έχεις, αυτό θα μου δώσεις. Και μου έδωσε. Αυτό συγκεκριμένο, οπότε. Ναι, μια χαρά. Γενικότερα ήταν. Τέλειο. Πέτυχε, η εμπειρία αυτή ήταν τέλεια και θα ξαναπηγαίναμε σίγουρα στο μπαράκι όταν ξαναπάμε. Σίγουρα. Όντως σίγουρα. Οπότε αυτές ήταν οι 2 μας μέρες, γεμάτες, αν και μόνο 2, αλλά ήταν όμορφα, ήταν πολύ όμορφα, δηλαδή άξιζε. Γι' αυτό κάναμε το βίντεο, άξιζε, για να δείτε ότι πραγματικά υπάρχουν πράγματα να δείτε στη Βουλγαρία ή να φάτε στη Βουλγαρία, να ψωνίσετε, να. Έχει πολύ πράγμα εκεί, έχει πολλές περιοχές να δείτε, έχει πολύ όμορφα πάρκα, οπότε αν έχετε περισσότερο χρόνο πηγαίνετε σε πάρκα, δεν είναι μόνο 2 που πήγαμε εμείς. Παιδιά, έχει περισσότερα. Έχει πολλά περισσότερα. Συνέχεια είναι γεμάτη πράσινο. Μπράβο, ναι. Απλά τα 2 αυτά πάρκα νομίζω ήταν, ή τουλάχιστον από ό,τι είδαμε, ήταν πολύ όμορφα και τα πιο έτσι που είχαμε δει στο χάρτη. Αυτά λοιπόν από εμάς. Κανονίστε λοιπόν ένα ταξιδάκι τώρα στα Σόφια. Είναι και φθηνά. Πάτε έτσι. Αν είστε και Βόρεια Ελλάδα, μπορεί να πηγαίνετε και με τρένο ή λεωφορείο, δεν ξέρω. Μην το πολύ σκέφτεστε, παιδιά. Έλα τώρα, ας τρέξουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν από εμάς, ελπίζω να σας άρεσε. Και θα ακολουθήσουν και άλλα ταξίδια, μην αγχώνεστε. Γεια σας.